Στράφη 3, τα χέρια πάνω. Ανοίγεις το πορπακάκι. Οι πολίτες θα πρέπει να είναι προσεκτικοί, λαμβάνοντας τα απαραίτητα μέτρα προστασίας, ιδιαίτερα οι ευάλωτες στο καύσωνα ομάδες. Somebody is following me. Who? Thief? I don't know what he wants. He comes and he goes out. Tu as peur de moi? Et tu viens d'où? Attends. C'est pas du tout ce que je voulais dire. Να μάθεις να σέβεσαι τη χώρα που σε φιλοξενεί. Σε έχω στο μάτι, Στράφη 3. Κάμει αυτούς να πέσωσι διαμάχερας έμπροσθεν των εχθρών αυτών και δια των χειρών των ζητούντων τη ζωήν αυτών.